Βρίσκω τον αριθμό που είναι κατά 10 μικρότερος ή κατά 10 μεγαλύτερος, κατά 20 μικρότερος ή κατά 20 μεγαλύτερος, κατά 9 μικρότερος ή κατά 9 μεγαλύτερος, κατά 11 μικρότερος ή κατά 11 μεγαλύτερος. Διαλέγω 10 μεγαλύτερος. Δίνεται ο αριθμός 108. Βρίσκω τον αριθμό που είναι κατά 10 μεγαλύτερος, 118. Πατάω επόμενο. Βρίσκω τον αριθμό που είναι κατά 10 μεγαλύτερος από το 19. 29. Μεγαλώνει κατά μία δεκάδα. Πατώ επόμενο. Βρίσκω τον αριθμό που είναι κατά 10 μεγαλύτερος από το 62. Βρίσκω το 62. Μεγαλώνω τον αριθμό κατά μία δεκάδα. 72. Και έτσι συνεχίζεται το παιχνίδι.